Εάν τότε γινόταν η ενοποίηση αντί το 94, το 80, που Ναι. ήταν δική μας εποχή, με τους προσφέσεις που είχε η ΕΠΑ και ο Βεζοβορυγός, χωρίς επιφυλάξεις, Κωστάκη μου, σου λέω ότι αν γινόταν τότε η ενοποίηση, σήμερα μιλούμε για ΑΕΚ, μπορεί να έχει και 3 και 4 τίτλους. Α, ιστορίες τώρα. Ευκάλαμε τα προσκλητήρια και είπαμε 23 Ιουνίου να παντρευτούν. Εντάξει. Λαλή μου χαρίες, να σου βάλω το κύπελλο να πας στην Αγία Τράπεζα. Πάντα ο Γιώργος πριν το κάθε παιχνίδι έπρεπε να πάει 2 με 3 φορές στην τουαλέτα. Για να πάεις που τα ντουζ εις τα ποητήρια εις ΕΠΑ, είχε έναν μπάγκο τσάι πόξου, που κάτω από είναι οι κερκίδες και αμέξιν την νου μας την εμείς. Στο παιχνίδι είμαστε αντιπάλοι, μετά το παιχνίδι είμαστε φίλοι. Πολλοί ίσως να το παρεξηγούσαν ότι ναι, εντάξει, υπήρχε και η κόντρα μεταξύ ΕΠΑ και του Βορειού, αλλά είμαστε φίλοι. Η αντίθετη γενιά μα δεν είχε και πολλά ρεθίσματα. Δεν είχε τίποτα να κάνει. Δεν είχε πολλά ρεθίσματα. Είχα. Μαθαίνοντα για την έπαντη των πεζοπορικών ο κόσμο. Μαθαίνει η ιστορία τη ΑΕΚ. Μαθαίνει η ιστορία τη ΑΕΚ. Ακριβώ.